Καλώς ορίσατε στις ιστορίες καριέρας της Silicon. Στις ιστορίες καριέρας φιλοξενούμε επαγγελματίες και επιχειρηματίες της Κέρκυρας που έχουν κάτι να μας πούν. Μοιράζονται μαζί μας το όραμά τους, τα μυστικά της δουλειάς τους, τις επιτυχίες τους, τις αποτυχίες τους, τις δυσκολίες τους. Και έρχονται εδώ στη Silicon, στο coworking space της Κέρκυρας, όπου πραγματοποιούνται και σεμινάρια και εργαστήρια, αλλά και οι ιστορίες καριέρας για να μας πούν τη δική τους επαγγελματική ιστορία. Σήμερα φιλοξενούμε τον Σπύρο Δαφνή. Είναι πάρα πολύ γνωστός ως The Governor. Είναι ιδιοκτήτης ή μάλλον μέλος της οικογένειας που παράγει το premium παρθένο ελαιόλαδο The Governor. Καλώς ήρθες, Σπύρο. Καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αρχικά θα ήθελα να πω πόσο χαίρομαι για το γεγονός ότι βρίσκομαι σε ένα τόσο όμορφο περιβάλλον. Ένα περιβάλλον το οποίο νομίζω ότι πραγματικά και κυριολεκτικά έλειπε από το νησί μας, διότι όλοι από κάπου εμπνευστήκαμε κάποτε. Και αν μπορούμε έστω κατελάχιστο μέσα από τη δουλειά μας, τη διαδρομή μας, μέσα από αυτό που κάνουμε, να παρακινήσουμε παραγωγικά και δημιουργικά τον οποιονδήποτε και ειδικά τους νέους ανθρώπους, τότε νομίζω ότι επιβάλλεται, έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε. Τώρα, επειδή αναφέρατε πριν τη λέξη επιτυχία και με κάνετε και κοκκινίζω, δεν ξέρω αν περνάει στην κάμερα ή όχι, θα σας πω ότι η επιτυχία ή αποτυχία είναι κάτι σχετικό. Πολύ. Και έχει να κάνει για μένα τουλάχιστον με το πώς το ορίζει κανείς. Αν λοιπόν επιτυχία θεωρείται το να μπορούμε να θέτουμε στόχους και να δουλεύουμε σκληρά ώστε να τους πετυχαίνουμε, τότε αισθάνομαι καλά, αισθάνομαι γεμάτος και αισθάνομαι έτσι γιατί είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που τρέφονται από τα όνειρά τους. Θα σταματήσω να ζω όταν θα σταματήσω κάποια στιγμή να ονειρεύομαι. Και χαίρομαι επίσης διότι ο λόγος που κάνουμε αυτή τη συζήτηση αφορά τι άλλο, το κερκυραϊκό ελαιόλαδο. Θα ήταν τρελό 10 χρόνια πριν, 15 χρόνια πριν, να έλεγε κανείς ότι το ελαιόλαδο θα αποτελούσε ή μπορούσε να αποτελεί σε αυτό το νησί ένα case study, ένα σημείο, ένα περιεχόμενο στο οποίο κάποιος θα μπορούσε να το μελετήσει. Κι όμως νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο και χαίρομαι ειλικρινά που θα κάνουμε μια συζήτηση γύρω από αυτό. Κοίτα, η Silicon είναι τόσο εμπνευστική που ξεκινάς μόνος σου και με διευκολύνεις κιόλας με τις ερωτήσεις. Αλλά όντως η πρώτη ερώτηση ήταν ακριβώς αυτή, ότι το κερκυραϊκό ελαιόλαδο, ενώ είναι ένα καλό λάδι, είχε απαξιωθεί στο παρελθόν. Πώς άλλαξε αυτό και πώς γεννήθηκε από εσάς η ιδέα το ελαιόλαδο να μετατραπεί σε ένα premium γαστρονομικό προϊόν και superfood, όπως αποδεικνύουν και οι έρευνες που κάνετε εσείς? Στα περισσότερα σεμινάρια που καλούμε να τοποθετηθώ, τα περισσότερα μάλλον έχουν τίτλο «Καλές πρακτικές». Εκείνο το οποίο λέω πάντα είναι ότι αν το δούμε επιδερμικά, θα πούμε ότι το κερκυραϊκό ελαιόλαδο έπασχε από τις καλές πρακτικές. Ήταν δηλαδή κάκιστες οι πρακτικές διαχείρισής του. Όμως, που ξεκινάνε από τον ελαιόνα. Θα σας πω, όχι, δεν ξεκινάνε από τον ελαιόνα. Ξεκινάνε από τις νοοτροπίες μας. Αν λοιπόν θέλουμε ενδόμηχα να δούμε πού οφείλεται το πρόβλημα και στον κερκυραϊκό ελαιόνα, θα πρέπει να ξεκινήσουμε από τον τρόπο σκέψης μας. Ήταν ο τρόπος σκέψης μας τέτοιος που μας οδηγούσε σε κακές πρακτικές, αναχρονιστικές πρακτικές, οι οποίες με μαθηματική ακρίβεια οδήγησαν ένα προϊόν στο να αποκτήσει μια κακή φήμη, διότι 10 χρόνια πριν το κερκυραϊκό ελαιόλαδο ήταν κάτι σαν ανέκδοτο. Οι περισσότεροι δεν γνώριζαν καν ότι η Κέρκυρα παρήγαγε ελαιόλαδο και όσοι γνώριζαν ότι παρήγαγε ένα κακής ποιότητας ελαιόλαδο. Πολλοί έλεγαν μάλιστα ότι η Κέρκυρα είναι η χειρότερη ελαιοπαραγωγός περιοχή τουλάχιστον στην Ελλάδα και δυστυχώς είχαν απόλυτο δίκιο. Παρόλα αυτά όμως, νομίζω ότι, και το λέω πολύ συχνά τα τελευταία χρόνια, ότι το κερκυραϊκό ελαιόλαδο έχει ένα παραλληλισμό με ένα από τα ωραιότερα παραμύθια που άρεσε στην κόρη μου. Και αυτό ήταν το ασχημό παππό που έγινε κύκνος. Ωραίο. Διότι το πρόβλημα δεν οφείλονταν ούτε στο τερουάρ της κερκυραϊκής γης, ούτε στο μικροκλίμα, ούτε στο έδαφος, ούτε φυσικά στην ίδια την ποικιλία, η οποία βλέπουμε σήμερα ότι είναι πρικισμένη, εξαιρετική και δεν υστερεί σε τίποτα.
το πράγμα οφείλονταν σε αυτό που είπα πριν. Το χύμα. Μπορείς να μας μιλήσεις για αυτή την νοοτροπία, να μας την εξηγήσεις? Ναι, βέβαια. Το χύμα που όλοι αναφέρουν το χύμα σήμερα δεν είναι ο τενεκές. Είναι το γεγονός ότι αντιλαμβανόμασταν σε ένα κόσμο ο οποίος και στο κομμάτι του ελαιολάδου και στο κομμάτι του πρωτογενή τομέα και στο κομμάτι της αγροδιατροφής συνεχώς αλλάζει, εξελίσσεται και προχωρά. Εμείς θεωρούσαμε ότι τα πάντα, και θεωρούμε δυστυχώς, έχουμε την ψευδαίσθηση ότι τα πάντα γύρω μας είναι στάσιμα. Τι συνέβαινε λοιπόν? Το χύμα είναι του να πάμε να ψεκάσουμε αλόγιστα χωρίς καμία συμβουλή ειδικών, όσο μπορούσαμε. Εγώ είσαι και τις εποχές που πέρναγε το αεροπλάνο και με τράβαγε η μάνα μου από τα αυτή να μπω γρήγορα μέσα. Ψέκαζε λοιπόν το αεροπλάνο τα πάντα πάνω από το νησί. Προφανώς σκοτώνονταν ο δάκος, αλλά ταυτόχρονα σκοτώνονταν και οτιδήποτε άλλο υπήρχε. Έντομα, ζώα, πουλιά, και προφανώς σκοτώναμε και την υγεία μας, διότι αυτό δημιούργησε μια κάκιστη συνθήκη για το υπέδαφος του νησιού. Και μπορώ να πω εδώ, να ανοίξουμε μια παρένθεση. Ήταν μια κακή εποχή. Πραγματικά τη θυμάμαι κι εγώ. Είχα μικρά παιδιά τότε και φοβόμουν πάρα πολύ. Ως όποιον και να το πεις αυτό σήμερα, ότι συνέβαινε σε κατοικημένη περιοχή, δεν θα σε πιστέψει. Δηλαδή, νομίζουμε ότι είναι μια άλλη εποχή η οποία έχει άλλα χαρακτηριστικά. Το ζήτημα όμως ποιο είναι? Ότι κάναμε αλόγιστη χρήση φυτοφαρμάκων. Βάζαμε τα δίχτυα. Μαζεύαμε. Πηγαίναμε στο ελαιοτριβείο με τον οποιοδήποτε τρόπο. Αλέθαμε, και το λέω ως ιδιοκτήτης ελαιοτριβείου, με τον οποιοδήποτε τρόπο ή μάλλον με μια στόχευση. Να παράξουμε ποσοτικά. Θέταμε την ποσότητα πάνω από την ποιότητα, θέταμε την ποσότητα πάνω από οτιδήποτε. Γιατί πουλούσαμε χύμα. Πουλούσαμε χύμα συνήθως σε τρίτες χώρες ή κυρίως στην Ιταλία και την Ισπανία. Το ελαιόλαδο αυτό. Οι οποίοι με τη σειρά τους βέβαια το εμφιάλωναν. Οι οποίοι με τη σειρά τους το δικό μας ελαιόλαδο, το λαμπάντε, το περνούσαν από επιπλέον χημική επεξεργασία και ναι, όχι ως εξαιρετικό παρθένο, αλλά ως ένα άλλο τύπο ελαιόλαδο, το διακινούσαν στην αγορά ως ιταλικό. Στον υπόλοιπο ελλαδικό χώρο όμως, γιατί και στην υπόλοιπη Ελλάδα υπάρχουν προβλήματα, απλά η Κέρκυρα ήταν πάντα η επιτομή των προβλημάτων. Έχουμε την ίδια φιλοσοφία. Έχουμε τη λογική του να παράξουμε και να το πουλήσουμε χύμα. Όταν για μένα ο δρόμος του κερκυραϊκού και κατ' επέκταση του υλικού ελαιολάδου είναι μονόδρομος και περνάει μέσα από το τρίπτυχο ποιότητα, ταυτότητα, εξωστρέφεια. Να παράξουμε ποιοτικά, να παράξουμε με δική μας ταυτότητα και να είμαστε περήφανοι γι' αυτό, ελληνικό ελαιόλαδο, κερκυραϊκό ελαιόλαδο, και να αναζητήσουμε και να χτίσουμε το δικό μας μονοπάτι που θα συνδέει τον τόπο παραγωγής με τον τόπο κατανάλωσης. Μόνο και μόνο τότε. Τα λες θαυμάσια. Είμαι οπαδός της εντοπιότητας και τη στηρίζεις πολύ πολύ στιβαρά και με τα λόγια σου και με την επιχειρηματική σου πορεία επαγγελματική. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι σε αυτό το σημείο. Θεωρείς ότι η εμφιάλωση και το branding έπαιξε ρόλο στην αντιστροφή της πορείας αυτής που περιγράφεις με το χύμα? Θεωρείς ότι ήταν καταλήτης? Ναι, ασφαλώς. Ήταν καθοριστικό σημείο. Πώς ήρθε η έμπνευση γι' αυτό? Ποιος είπε πρώτος πρέπει να μπει σε ένα καλό μπουκάλι το λάδι μας, το καλό μας λάδι μάλλον, και να ταξιδέψει ως ένα προϊόν με ταυτότητα, με... Εγώ είμαι κομμάτι της 6ης γενιάς οικογένειας Δαφνή. 6η γενιά. Ελαιοτριβαίων, που σημαίνει ότι γεννήθηκα μέσα στο ελαιοτριβείο, γεννήθηκα μέσα στο ελαιόλαδο. Όλες μου οι μνήμες, οι παιδικές, τα ερεθίσματα, τα ακούσματα, τα αρώματα, οι συζητήσεις στα τραπέζια τις Κυριακές, όλο το χρόνο αφορούσαν την παραγωγή του συγκεκριμένου προϊόντος. Ωστόσο, θέλω να πω ότι όταν έφευγα στο πρώτο έτος σπουδών, σπούδασα οικονομικά, παρεμπιπτόντως στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, στο δρόμο για την Κομοτηνή, πρώτον, δεν είχα στο μυαλό μου ότι υπήρχε περίπτωση ποτέ να ασχοληθώ με το ελαιόλαδο. Δεύτερον, ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα επέστρεφα στην Κέρκυρα. Και θέλω σε αυτό το σημείο, σε όσους μας ακούν και μας βλέπουν, να πω ένα πράγμα. Μεγαλώσαμε με έναν ακόμα μύθο. Να κάνουμε ό,τι αγαπάμε. Ξέρετε τι συμβαίνει όμως? Σε μια μικρή ηλικία, πολλές φορές δεν είμαστε στη θέση ή σε θέση να αναγνωρίσουμε τι είναι αυτό που αγαπάμε. Και πολλοί άνθρωποι εγκλωβίζονται σε αυτό το κλισέ και με το πέρασμα του χρόνου αρχίζουν και αισθάνονται άσχημα. Εγώ λοιπόν τους λέω να αγαπάνε αυτό που κάνουν. Να αντιστρέφουν δηλαδή αυτό το ζήτημα και να βλέπουν τρόπους, να βλέπουν πτυχές σε αυτό που κάνουν ώστε να τις αγαπάνε. Και να αγαπάνε αυτό που κάνουν και όχι απαραίτητα να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Ακριβώς. Και ο λόγος λοιπόν που επέστρεψα για να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα είναι η μεγαλύτερη κινητήριος δύναμη στον άνθρωπο. Είναι αυτό που έκανε τους παππούδες μας
μια φορά και έναν καιρό να φεύγουν με ένα one-way ticket στην Αυστραλία, στην Αμερική, στη Γερμανία. Και αυτό που δυστυχώς έχει κάνει πολλά παιδιά της γενιάς μου, επίσης να παίρνουν ένα σάκο και να φεύγουν έξω. Ξέρετε ποιο είναι αυτό? Η ανάγκη. Εγώ είμαι κομμάτι της γενιάς της κρίσης στη χώρα. Όταν βρισκόμαστε και βρεθήκαμε σε μια δύσκολη κατάσταση, όπου στη σφαίρα του δημοσίου διαλόγου κυριαρχούσε η μιζέρια, η μυρολατρεία, το δεν μπορώ, το δεν γίνεται, εκείνη τη στιγμή σε αυτή την κατάσταση έχεις δύο επιλογές. Ή να συμβιβαστείς με αυτό που υπάρχει δίπλα σου, ή να προσπαθήσεις πολύ και να το αλλάξεις. Το κερκυραϊκό ελαιόλαδο κυριολεκτικά το 2010 είχε πιάσει πάτο. Δηλαδή, από το 2000 μέχρι το 2010 είχαμε την εγκατάλειψη. Το 2010 μάλιστα θεωρώ ότι πάνω από το 50 με 60% του κερκυραϊκού ελαιόνα είχε πλήρως εγκαταλειφθεί. Ενώ από την εγκατάλειψη το 2009-10 και μετά περάσαμε για μένα στο έγκλημα της άγριας καρατόμησης. Δέντρα υπεραιωνόβια, δέντρα ζωντανά σύμβολα, δέντρα ζωντανά μνημεία της φύσης που τάισαν και κράτησαν όρθιες γενιές και γενιές σε πάρα πολύ δύσκολα χρόνια, έτειναν να εξαφανιστούν. Βλέπαμε λοιπόν το 2010 γύρω μας έναν φυσικό θησαυρό να χάνεται και βλέπαμε μια παραγωγική διαδικασία με ημερομηνία λήξης. Αυτό και μόνο ήταν η μεγαλύτερη πίεση για να μπορέσουμε να ασχοληθούμε με κάτι που δεν πίστευε κανένας ότι μπορούσε να αλλάξει. Εσένα πώς άναψε μέσα σου η πρόκληση, αυτή η φλόγα που την έχεις πολύ πολύ ζωντανή και αναμένη ευτυχώς, αυτή η ορμή? Ποια ήταν η βραδιά αυτή, η μέρα, το πρωινό που είπες εγώ θα κάνω αυτό, δεν θα ψάξω δουλειά ως οικονομολόγος δεν ξέρω πού στην Αθήνα, θα γυρίσω στην Κέρκυρα και θα ασχοληθώ με αυτό που λέμε τώρα? Σκεφτόμουν να ψάξω δουλειά στο εξωτερικό. 6 γενιών δουλειά της οικογένειάς μου. Σκεφτόμουν και εγώ σοβαρά να ψάξω εργασία στο εξωτερικό. Πώς άλλαξε αυτό? Αγαπώ τον τόπο που γεννήθηκα. Και συνειδητά επέλεξα να επιστρέψω εδώ, να κάνω οικογένεια, να επιχειρήσω. Αλλά ξαναλέω, αγαπώ τον τόπο μου με τα καλά και τα άσχημά του, με τα καλά και τα λάθη του. Δεν μπορώ να συμβιβαστώ όμως με τα λάθη του. Και ο λόγος να πάω ένα βήμα παραπέρα, που αυτή τη στιγμή ένα από τα πιο σπουδαία πράγματα που κάνουμε στο ελαιοτριβείο είναι ότι έχουμε ανοίξει τις πόρτες μας σχεδόν σε όλα τα σχολεία του νησιού, σε όλες τις βαθμίδες, και έχοντας περάσει πάνω από 6.000 μαθητές δωρεάν από το ελαιοτριβείο. Και το κάνουμε συνειδητά αυτό, είναι γιατί τα λάθος ερεθίσματα που πήρα εγώ δεν θέλουν να τα πάρουν τα παιδιά τα νεότερα. Κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις. Δεν θυμάμαι τη στιγμή, θα σας πω μόνο ότι ήταν Χριστούγεννα, όταν είχα επιστρέψει από την Κομοτηνή μου στο δεύτερο έτος και είχα ανακοινώσει στην οικογένεια σε ένα οικογενειακό τραπέζι ότι το ελαιοτριβείο με τον τρόπο που δούλευε θα πρέπει να κλείσει χτες. Γιατί αν δεν το κλείσουμε εμείς χτες και δεν αλλάξουμε άρδιν τη φιλοσοφία και τις παραγωγικές μας πρακτικές, νομοτελειακά κάποια στιγμή θα κλείσουμε. Θάρρος έως και θράσος ένα οικογενειακό τραπέζι να υποθεί αυτό. Υπάρχει δυσκολία στην Ελλάδα όσον αφορά το αίσθημα της διαδοχής. Ενώ υπάρχουν δραστήριες και δημιουργικές και παραγωγικές δυνάμεις στις τάξεις νέας γενιάς, δυστυχώς υπάρχει μια μεγαλύτερη γενιά η οποία κρατάει αυτά τα παιδιά εγκλωβισμένα. Εγώ ευτύχησα να μην ανήκω σε μια τέτοια οικογένεια. Άκουσαν αυτό που είχα να τους πω. Να πω βέβαια ότι στον επιχειρηματικό διαγωνισμό και στα ετήσια βραβεία επιχειρήν που διοργάνωνε η σχολή, με χορηγό τότε την Ζηθοποιία Μακεδονία Στράκης, το business plan που είχα εκπονήσει για το ελαιοτριβείο του κυβερνήτη και για το κερκυραϊκό ελαιόλαδο είχε αποσπάσει το χρυσό βραβείο. Οπότε είχα ήδη ένα καλό ιονό. Είχα ήδη ένα καλό ιονό που έλεγε ότι σαν ιδέα είναι σωστή, πάμε τώρα να την κάνουμε πράξη. Και ένα έτσι boost. Πες μας πώς ονομάστηκε The Governor. Λοιπόν. Και μετά θέλω να σε ρωτήσω λίγο για το σύγχρονο ελαιοτριβείο, έτσι να μάθουμε όλοι πώς λειτουργεί. Πες μας όμως για το The Governor. Καταρχάς να πω ότι όλοι θεωρούν ότι το κάναμε για λόγους εντοπιότητας. Ιωάννης Καποδίστριας, Κερκυραίος, ένα ελαιόλαδο κερκυραϊκό, ασφαλώς. Το κάναμε όμως εμείς κυρίως για συμβολικούς λόγους. Και το ονομάσαμε κυβερνήτη όταν είχαμε, μετά από περίπου 3 χρόνια πειραματικών αλέσεων και πειραματικών προσπαθειών σε χωράφι και ελαιοτριβείο, όταν είχαμε δει τα χαρακτηριστικά του ελαιολάδου μας. Και θεωρήσατε ότι είναι έξοχο, εξοχότατο, σαν ένα κυβερνήτη. Αν ο κυβερνήτης έχει 3 χαρακτηριστικά σήμερα, είναι ότι πρώτον αποτέλεσε το πρώτο μονοπικιλιακό ελαιόλαδο Λιανολιάς Κέρκυρας στη διεθνή αγορά.
Έχουμε ευτυχήσει σήμερα να εξάγουμε περίπου το 80% της παραγωγής μας με προϊόντική διασπορά και παρουσία σε 25 χώρες. Είναι το πρώτο βραβευμένο κερκυραϊκό ελαιόλαδο και ένα από τα πολύ βραβευμένα στην κατηγορία premium, ενώ το 2013 αποτελεί το πρώτο ελαιόλαδο με ισχυρισμό υγείας στον κόσμο. Το ελαιόλαδο το οποίο έχει συμμετάσχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε στις περισσότερες έρευνες και κλινικές μελέτες σε Ελλάδα και εξωτερικό. 3 φορές είπα τη λέξη πρώτο. Ο Ιωάννης Καποδίστριας λοιπόν ήταν ο πρώτος κυβερνήτης της ελεύθερης Ελλάδας. Είναι το σύμβολο της εθνικής παλιγενεσίας. Και ξαναλέω, ξεκινήσαμε την προσπάθειά μας στην καρδιά της κρίσης. Σε μια περίοδο που έπρεπε να μιλήσουμε ξανά με ισχυρά σύμβολα και ισχυρούς συμβολισμούς. Ξεκινήσαμε την προσπάθεια από το 2011, 12, 13. Πολύ καρδιά της κρίσης. Το 2013 είχαμε το πρώτο προϊόν, αποσπάσαμε τον ισχυρισμό υγείας, είχαμε το πρώτο βραβείο στον διεθνή διαγωνισμό του Λος Άντζελες, είχαμε δηλαδή τις πρώτες μας αναφορές εκεί. Το 2014 με 2015 είχαμε γίνει επιλογή από τα πολυκαταστήματα Harrods στο Λονδίνο και κάναμε τοποθέτηση. Πώς φτάσατε στα Harrods, αυτό πες μας. Λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε στα Harrods, να πω ότι στην Ελλάδα οι πόρτες ήταν ερμητικά κλειστές. Όταν άκουγαν κερκυραϊκό ελαιόλαδο, δεν δοκίμαζαν καν το προϊόν. Ενώ εμείς δηλαδή. Πιθανώς δικαιολογημένα σύμφωνα με τα προηγούμενα που μας είπες. Σε ένα βαθμό ναι. Όταν όμως υπάρχουν πολυκαταστήματα. Είχε μια προκατάληψη. Ασφαλώς. Όταν υπάρχουν όμως πολυκαταστήματα τα οποία περίπου το 30% των προϊόντων τους τον κάνουν επιλογή μέσα από διαγωνισμούς και blind tastings χιλιάδων προϊόντων, και κάπως έτσι και εμείς τολμήσαμε, και με λίγο θράσος αν θέλετε, αν και δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, τολμήσαμε να πούμε έχουμε αυτό το προϊόν, να το στείλουμε στο διαγωνισμό. Το στείλαμε και μετά από αυτήν την τυφλή διαδικασία, τη δοκιμή, μας ήρθε μια ενημέρωση ότι έχει γίνει επιλογή για να γίνει τοποθέτηση για εκεί. Το Harrods μιλάμε για τώρα. το Harrods στο Λονδίνο. Και όταν εκεί έγινε η τοποθέτηση, ξαφνικά βλέπαμε ότι οι πόρτες που ήταν ερμητικά κλειστές στην Ελλάδα είπαν βρε, μήπως να το δούμε λίγο, μήπως να το δοκιμάσουμε, μήπως πραγματικά κάτι γίνεται εκεί. Και σιγά σιγά, όχι εμείς, αλλά το ίδιο το προϊόν άρχισε να κερδίζει μόνο του. Είναι πολύ σημαντικό να μας πεις πώς εσύ σκέφτηκες να στείλεις το λάδι για δοκιμή στα Harrods. Δεν είναι κάτι που θα μπορούσα να σκεφτώ, ας πούμε, εγώ. Και δεν είναι θράσος, κατά τη γνώμη μου είναι τόλμη. Είναι τόλμη, εσύ θα συμφωνήσω. Ναι. Πώς το σκέφτηκες, το είδες κάπου? Γιατί έχει σημασία για άλλους επαγγελματίες, επιχειρηματίες, νέα παιδιά που μας ακούνε, να εμπνευστούν, να δούνε πώς μπορούν να βρούνε άλλες οδούς για να προχωρήσουν έξω από τα να πούμε σήμερα δεδομένα ότι σύνορα. ο κόσμος έχει γίνει ακόμα πιο μικρός. Ισχύει. Δηλαδή η αγορά του παππού μέσω μου του διαδικτύου. ήταν το χωριό του, η αγορά του πατέρα μου ήταν το νησί του, η αγορά η δική μας είναι ολόκληρος ο κόσμος. Άρα και αυτό θέλω να αναφέρω, ότι ένας από τους λόγους που ονομάστηκε κυβερνήτης είναι γιατί από την πρώτη στιγμή θέλαμε να ταξιδέψει έξω. Όταν ταξιδεύει ένα προϊόν έξω, τι γίνεται? Γίνεται πρεσβευτής του τόπου που το παράγει. Πρέπει να μιλάει για τον τόπο, για τους ανθρώπους και την κουλτούρα που τους διακατέχει. Θα με ακούσετε πολλές φορές να λέω ότι δεν εξαντλήσαμε την προσπάθειά μας στην παραγωγή ενός πλέον προϊόντος, μιας υπηρεσίας. Διαμορφώσαμε και σήμερα μοιραζόμαστε τη σύγχρονη ελαιοκουλτούρα της γενιάς μας. Είναι το δικό μας αποτύπωμα στην κερκυραϊκή οικονομία, είναι το δικό μας αποτύπωμα σε μια γενιά η οποία θα βρει την θέση της, διότι όσο κοινικό και να ακούγεται, η κρίση που κακώς ήρθε, αλλά ήρθε, μας δίδαξε ένα πράγμα σημαντικό. Ότι δεν επιλέγουμε εμείς πολλές φορές το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζούμε, μεγαλώνουμε, αναπτυσσόμαστε, επιχειρούμε. Εκείνο το οποίο όμως σίγουρα επιλέγουμε είναι μέσα σε συγκεκριμένα πλαίσια πώς αντιδρούμε και τι κάνουμε. Και τα πλαίσια αυτά αρχίζουν να αλλάζουν όταν όλοι μας συνολικά και συλλογικά ανεβάζουμε τον πύχη των προσδοκιών μας. Σας λέω λοιπόν ότι πάντα
έθετα τον πύχη των προσδοκιών μου πάρα πολύ ψηλά. Είχα πίστη στις ικανότητές μας, έχω πίστη στην κερκυραϊκή φύση, έχω πίστη στο προϊόν που παράγει. Είχαμε προφανώς από πίσω και διαπιστεύσεις, δηλαδή είχαμε δει ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα υψηλά φαινολικά ελαιόλαδα που παράγονται στον κόσμο. Οι κριτικές που είχαμε σε επίπεδο γευσηγνωσίας ήταν άριστες. Είχαμε αρχίσει να αποσπάμε τα πρώτα διεθνή βραβεία για την γεύση, την ποιότητα και τον προϊόντικό σχεδιασμό. Οπότε όλο αυτό το μείγμα μας όθησε να δούμε και λίγο παραπέρα. Και δεν είναι κακό να θέτουμε τον πύχη ψηλά και δεν είναι κακό να τολμάμε να κάνουμε αυτό το βήμα. Μας αποκάλεσαν κάποτε τρελούς του χωριού. Ζήσαμε όμως σε μια εποχή που αναγκαστικά έπρεπε να πάμε λίγο κόντρα στο ρεύμα. Όταν σκεφτόμαστε εναλλακτικά και πράττουμε αντισυμβατικά σε μια εποχή που πολλά πράγματα γύρω μας είναι λάθος, σημαίνει ότι είμαστε ίσως στο σωστό δρόμο. Σπύρο Δαφνή, συμφωνώ σε όλα. Μου αρέσει πάρα πολύ η ορμή σου και ο τρόπος που τα λες. Θα συμπλήρωνα ότι όλο αυτό ίσως δεν το λες, αλλά φαίνεται ότι έχει και μία μέθοδο και ένα σύστημα και μία γνώση. Η τόλμη από μόνη της και η ορμή και η αντισυμβατικότητα δεν είναι αρκετή. Ασφαλώς. Έτσι, ο επαναστάτης χωρίς αιτία βέβαια, πιθανότατα να μην πετύχει και πολλά. Θεωρώ ότι από πίσω υπήρχε και η εμπειρία και η γνώση και η ποιότητα και η δική σου νέα κουλτούρα απέναντι στο σύγχρονο επιχειρήν. Και κάτι άλλο. Και η σκληρή δουλειά. Και η σκληρή δουλειά. Πολύ πολύ σωστά. Η σκληρή δουλειά στα χιλιάδες εμπόδια που σήμερα ένας νέος επιχειρηματίας θα κληθεί να αντιμετωπίσει. Από την έλλειψη χρηματοδότησης, από το ασταθές φορολογικό περιβάλλον, από το γεγονός ότι κανείς δεν έχει την κουλτούρα των συνεργειών και συνεργασιών. Παρ' όλα αυτά όμως, εμείς οφείλουμε να τα κάνουμε όλα αυτά, να απλώσουμε χέρια συνεργασίας και συνέργειας. Σας το είπα και πριν, θα σας το ξαναπώ άλλη μια φορά. Εγώ δεν πιστεύω στα άτομα, πιστεύω στις ομάδες. Και πιστεύω ότι οι διαφορετικοί άνθρωποι έχουν να κομίσουν πράγματα και όλοι μαζί με σκληρή δουλειά μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα. Δεν θυμάμαι τίποτε άλλο αυτά τα 10 χρόνια που είμαι στην Κέρκυρα πέρα από τη σκληρή προσπάθεια νύχτα και μέρα. Είσαι λοιπόν έμπνευση, γιατί όντως το περιβάλλον είναι σκληρό, το επιχειρηματικό περιβάλλον, και ειδικά για τον μικρό επιχειρηματία, το γνωρίζουμε αυτό, έτσι. Για να κλείσουμε, είσαι πολύ αισιόδοξος, είσαι πολύ εξωστρεφής, είσαι πολύ πολύ εμπνευστικός καλεσμένος στις ιστορίες καριέρας της Silicon. Θα ήθελα να μοιραστείς μαζί μας ένα όνειρο για τα επόμενα χρόνια. Το όνειρό μου είναι αυτό το οποίο έχουμε αναφέρει από την πρώτη στιγμή, που ήταν ο κεντρικός σκοπός που ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια, και δεν είναι άλλος από την αναγέννηση της κερκυραϊκής υπαίθρου, να δούμε την Κέρκυρα από άκρη σ' άκρη να ξαναπαίρνει ζωή, να δούμε τον ελαιόνα να παίρνει ζωή. Άλλωστε έχουμε δει το κερκυραϊκό ελαιόλαδο να ταξιδεύει, το έχουμε δει να αναγνωρίζεται, να βραβεύεται, να συμμετέχει σε έρευνες, να γίνεται σημείο αναφοράς, διεθνών τηλεοπτικών δικτύων. Θέλουμε όμως κάτι πιο πρακτικό. Θέλουμε να δημιουργηθεί ξανά μια παραγωγική βάση στο νησί. Και από το Α στο Ω δεν πήγε ποτέ κανείς. Έχουμε κάνει όμως ένα σημαντικό βήμα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σπύρο. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Χαρά μου. Καλή επιτυχία στα επόμενα. Να είστε καλά.